Παρακαλώ. Γυρίσατε. Όχι. Πού βόσκεις βρε! Δεν ακούς που σε φωνάζω! Ξελαριγκιάστηκα! Είναι η τρίτη φίλη μου που παραβωνιάζεται μέσα σε μια εβδομάδα από το ίδιο γραφείο. Και όλες με κουσούρια, αρθριτικά, σπλήνες, ουρίες. Εσείς, το τι πάσκετε? Μην τα ρωτάτε. Μιλίγκρα. Πώς? Μου λες, ποιο δόν σε πονάει? Ο απάνω τραπεζίτης. Ο δεξιός ή ο αριστερός? Ο δεξιός. Βέβαια, τραπεζίτης και αριστερός δεν πάει. Τι πράγμα? Δεν σας κάνω τίποτα. Αφήστε μου διεύθυνση και φύγετε. Τι φοβερή θέα. Με φωνάξατε? Όχι. Νόμιζα πως άκουσα το όνομά μου. Με λένε Καλυθέα. Εσύ είσαι κακή θέα, παιδί μου. Έλα τώρα, άντε πήγαινε. Άσε με, κορίτσι μου. Είστε ο πρώτος που με λέει κορίτσι του. Τι να σου κάνω, βρε. Τι να σου κάνω που έφυγες? Είπες τίποτα, αγόρι? Εγώ όχι. Έλεγα. Πώς το είπες αυτό το bitter lemon? Ποιο bitter lemon, καλέ? To know us better. Ναι, αυτό το us better. Εμπρός. Τι έγινε με τη μικρούλα γεροπισπίκη, την κατάφερες? Σκατά. Σούπα, δεν μπορώ να σου το πω. Έχω κάνει βαρύ όρκο. Για να ακούσω τι όρκο έκαμες. Να φάω τα κοκαλά μου. Τι να κάνεις? Να φάω τα κοκαλά μου. Αβουρλίστηκες, κακομοίρα. Δεν μου λες. Και να θέλεις να φας τα κόκαλά σου. Όταν είσαι ζωντανή, πώς θα τα ρίξεις στην κατσαρόλα να βράσουν? Έχεις δει κανέναν ζωντανό να τρώει τα κοκαλά του, μερί? Άσε μας κάτω τώρα. Ωραία, πού πάμε ρε, πού πάμε?